Ποίημα του Μάρκου Μπότσαρη, τρίτο δημοτικό σχολείο. Κορίτσια! Κορίτσια! Το ποίημα. Το ποίημα δεν το πείτε. Το ποίημα δεν θα πάει, Στέλιο. Το ποίημα. Ποίημα από του Μάρκου Μπότσαρη, τρίτο δημοτικό σχολείο. Ένας μεγάλος γίνεται μέσα στο Μεσολόγγι. Το Μάρκο πάνε στην εκκλησιά, το Μάρκο πάνε στον τάφο. 60 παπάδες πάνε μπροστά και 10 δεσποτάδες. Και από μεριά σου λιώτησες τον εμμυρολογάνε. Το ζώρο ρωτής κάθεται στο Μάρκο το κεφάλι. Και όλο του Μάρκου να λέει και όλο του Μάρκου να λέει. Κι άσε κοπάνω Μάρκο μου και μη βαζοκοιμάσαι. Και ένα βάλτο σε προσκύνησε και όλο το ξηρομέρι. Το Μεσολόγγι απόμεινε δεν θέλει να προσκυνήσει. Στελιάς το δέρνει ο Πιουτάσης και ο Αράβης του Πελάγου. Και ο Μάρκος αποκρίθηκε όσο και αν μπορούσε. Δεν μπορώ πάνω να σταθώ, να σηκωθώ να κάτσω, γιατί έχω βόλει στην καρδιά και στο πρόσωπο σκοτάδι. Τραγούδι χορός, είσαι το Φλάπουρο, 4ο και 10ο δημοτικό σχολείο. Δεν γυρνάει κανένα, όλοι γυρνάνε το πάτωμα.
Μπράβο.